Στο 22ο βαρόμετρο του Εμποροβιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, που διενεργεί η Εταιρεία Ερευνών και Δημοσκοπήσεων Παλμός Ανάλυσης, ο δείκτης καταναλωτικής εμπιστοσύνης στον νομό Θεσσαλονίκης βρέθηκε στο μείον 2 έναντι στο μείον 7, που είναι ο αντίστοιχος εθνικός δείκτης, και στο μείον 6, που είναι ο αντίστοιχος δείκτης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με βάση το 22ο βαρόμετρο, που παρουσίασε ο Γενικός Διευθυντής της Εταιρείας Παλμός Ανάλυσης, Πασχάλης Αλέξανδρος Τεμεκενίδης, οι καταναλωτές της Θεσσαλονίκης απάντησαν σε ποσοστό 53% ότι η οικονομική πολιτική της κυβέρνησης κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση, ενώ ένα 55% αυτών έκριναν πολύ ή και αρκετά σημαντικές τις φορολογικές εξαγγελίες, τόσο σε ατομικό όσο και σε οικογενειακό επίπεδο. Ρωτήσαμε λοιπόν τους καταναλωτές στον νομό αν θεωρούν ότι η οικονομική πολιτική της νέας κυβέρνησης είναι προς τη σωστή ή προς τη λάθος κατεύθυνση. Εδώ πήραμε ένα ποσοστό, 53% πάνω από τους μισούς δηλαδή, που λένε ότι η οικονομική πολιτική είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Θέλω εδώ να τονίσω ότι αυτό είναι ένα ποσοστό το οποίο ξεπερνάει κατά πολύ το ποσοστό το οποίο είχε λάβει η Νέα Δημοκρατία ως υποψήφιο κυβερνών κόμμα στις εκλογές του Ιουλίου. Άρα λοιπόν έχουμε μια πλειοψηφία που ξεπερνάει τα κομματικά της όρια, η οποία κρίνει θετικά την οικονομική πολιτική. Και ένα πολύ μικρό ποσοστό, μόλις 15%, που την επικρίνει, που λέει ότι είναι προς τη λάθος κατεύθυνση, και υπάρχει και ένα ποσοστό το οποίο προφανώς ακόμα τουλάχιστον δεν μπορεί να έχει γνώμη ή είναι πιο ψύχρεμο σε σχέση με την αποτίμηση ή περιμένει να το δει ενδεχομένως στην τσέπη. Βελτιωμένες καταγράφηκαν και οι απαντήσεις των καταναλωτών για την οικονομική κατάσταση του νοικοκυριού τους κατά το τελευταίο 12μηνο, με το 11% να διαπιστώνει φέτος το Σεπτέμβριο αρκετή βελτίωση έναντι αντίστοιχου ποσοστού 6% το Μάρτιο του 2019. Όσον αφορά στο δίκτυο επιχειρηματικών προσδοκιών για τη βιομηχανία, στο νομό Θεσσαλονίκης αυτός εμφανίζεται σε οριακά αρνητικό έδαφος, παρουσιάζοντας μικρή πτώση σε σχέση με το Μάρτιο 2019. Συγκεκριμένα, το ισοζύγιο θετικών αρνητικών εκτιμήσεων του συγκεκριμένου δίκτυου βρίσκεται στις μείον 2 μονάδες στο νομό Θεσσαλονίκης, συν 1 σε εθνικό και μείον 10 σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Όποιοι έχουν δει την προηγούμενη κατάσταση έχουν αντιληφθεί ότι για μία δεκαετία από τότε που ξεκινήσαμε το βαρόμετρο είχαμε εξαιρετικά κακές εκτιμήσεις και των καταναλωτών και των επιχειρήσεων, είτε είναι βιομηχανία, είτε κατασκευές, είτε εμπόριο, είτε υπηρεσίες. Αλλά τον Σεπτέμβριο η κατάσταση αναστράφηκε. Για πρώτη φορά, μετά από 20 τόσες μετρήσεις, έχουμε μια θετική στάση των επιχειρήσεων και των καταναλωτών, και αυτό αποτυπώνεται κυρίως ό,τι αφορά τις προσδοκίες τους για το επόμενο χρονικό διάστημα. Εξάλλου, σε θετικό έδαφος πέρασε για πρώτη φορά από την έναρξη των μετρήσεων του βαρόμετρου ο δείκτης επιχειρηματικών προσδοκιών για τον τομέα των υπηρεσιών και αναρριχήθηκε το Σεπτέμβριο του 2019 στο +21, όταν το προηγούμενο εξάμηνο βρισκόταν στο -3. Ο δείκτης αυτός κινείται περί το 0, δηλαδή είναι σε μια φάση οριακής απεσιοδοξίας ή οριακής αισιοδοξίας, αν θέλετε. Χωρίς σημαντικές διαφοροποιήσεις. Βλέπετε, πολύ πιο ψύχρεμη εδώ η αποτίμηση της αλλαγής κυβέρνησης του νέου πολιτικού περιβάλλοντος από τη βιομηχανία. Προφανώς εδώ υπάρχουν μακροοικονομικά μεγέθη τα οποία λαμβάνονται υπόψη. Υπάρχει το γενικότερο επιχειρηματικό κλίμα και οι επιχειρηματίες εδώ είναι πάρα πολύ πιο ψύχρεμοι στις απαντήσεις τους και στις αποτιμήσεις τους. Αν θέλουμε να δούμε κάποιους δείκτες που έχουν όμως αξία, η εξέλιξη της παραγωγής κατά το τελευταίο εξάμηνο βρίσκεται σε καθαρά θετικό έδαφος, βρίσκεται στο -7 και βρίσκεται στο ψηλότερο σημείο της τελευταίας δεκαετίας. Η εκτίμηση για την εξέλιξη της παραγωγής στο επόμενο εξάμηνο βρίσκεται ψηλά, όχι όμως στο ψηλότερο πλέον σημείο. Έχει περάσει από το ψηλότερο σημείο, βρίσκεται πάντως καθαρά πάλι σε θετικό έδαφος. Εν τω μεταξύ, έκπληξη αποτέλεσε η κατάκτηση της πρώτης θέσης στα σημαντικότερα έργα για τη Θεσσαλονίκη από την ανακατασκευή της περιφερειακής οδού, ενώ το μετρό περνά στην τρίτη θέση μετά και τα έργα στο αεροδρόμιο Μακεδονία. Ρωτάμε λοιπόν τους Θεσσαλονικείς για κάθε ένα από τα παρακάτω μεγάλα έργα για την περιοχή της Θεσσαλονίκης. Θα ήθελα να μου πείτε πόσο σημαντική θεωρείται την προώθηση και την ολοκλήρωσή τους. Και, surprise, surprise, η ολοκλήρωση και η ανακατασκευή της περιφερειακής οδού Θεσσαλονίκης είναι αυτή που παίρνει την πρώτη βαθμολογία. Και συνεπώς, ναι μεν το θέλουμε όλοι και θεωρούμε ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά η εμπειρία από το πώς θα λειτουργήσει το μετρό στις μετακινήσεις πόλης δεν υπάρχει.
Και συνεπώς οι άνθρωποι έχουν την εμπειρία του περιφερειακού που το χρησιμοποιούν πάρα πολύ συχνά, γιατί θυμίζω ότι αυτό είναι ένα βαρόμετρο του νομού. Άρα υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν πέριξ Θεσσαλονίκης και έρχονται ή φεύγουν από τη Θεσσαλονίκη για τις δουλειές τους ή για διάφορες άλλες δραστηριότητες. Εδώ λοιπόν 4,7 στα 5 ουσιαστικά σχεδόν απόλυτη βαθμολογία σαν προτεραιότητα στην ολοκλήρωση και στην ανακατασκευή της περιφερειακής οδού Θεσσαλονίκης. Έχω την αίσθηση ότι η αναφορά πρόσφατα και του Πρωθυπουργού στη ΔΕΘ ενδεχομένως να είχε μετρηθεί κάτι τέτοιο και να είχε εντοπιστεί ως μια προτεραιότητα για τους Θεσσαλονικείς. Η επέκταση και ολοκλήρωση των νέων εγκαταστάσεων στο αεροδρόμιο Μακεδονία επίσης πάρα πολύ ψηλά και η ολοκλήρωση του μετρό ψηλά μεν. Το 4,4 στα 5 δεν είναι χαμηλή προτεραιότητα, αλλά πάντως δεν είναι πρώτη προτεραιότητα. Η κατάσταση των αστικών συγκοινωνιών αποτελεί το μεγαλύτερο πρόβλημα για τους Θεσσαλονικείς, 59%, και ακολουθούν η καθαριότητα του δημόσιου χώρου, 49%, και το κυκλοφοριακό, 47%. Σε μεγάλη απόσταση, στο 21%, βρίσκεται η μη ολοκλήρωση των έργων του μετρό.